Οι περισσότεροι διανύουμε τη ζωή μας νιώθοντας έλλειψη ελέγχου. Παγιδευμένοι σε ένα κύμα εξωτερικών συνθηκών που φαίνεται να μας επηρεάζουν πέρα από τη θέλησή μας. Στην πραγματικότητα όμως, οι συνθήκες στις οποίες είμαστε εκτεθειμένοι γίνονται προβληματικές μόνο αν αντιδράσουμε σε αυτές με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Όταν σκέφτεσαι, νιώθεις και αντιδράς αρνητικά, βάζεις τις συνθήκες στη θέση του οδηγού της ζωής σου. Αν όμως, κάθε φορά που προκύπτει μια εμπειρία, πάρεις μια ανάσα, διατηρήσεις την αυτοκυριαρχία σου και αντιδράσεις με τρόπο θετικό, υγιή και παραγωγικό, τότε ανακατευθύνεις την πορεία της ζωής σου προς το καλύτερο.